Εντόπισα μια μέρα και με μεγάλη έκπληξη ένα ιδιαίτερο application, ξέρετε, είναι αυτά που κατεβάζουμε στα κινητά μας, στα τάμπλετ μας, στους υπολογιστές μας, στα ρολόγια μας, στα αυτοκίνητα, με το οποίο μπορείτε να βρίσκετε, λέει, πάρκινγκ στην Αθήνα. Τώρα, έχω εδώ κοντά μου δύο κυρίους. Ο πρώτος είναι ο κύριος Κώστας Χρυσικόπουλος, είναι ο marketing manager του Spot Smiley, συγγνώμη. Και ο δεύτερος είναι ο κύριος Γιώργος Χαλαμπαλάκης. Καλά το λέω? Πολύ καλά το λέτε. Είστε ο ιδρυτής του. Μάλιστα. Ωραία. Γεια σας και στους δύο. Καλώς ήρθατε εδώ. Έχω λίγο χρόνο. Πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αλλά θέλω να μου εξηγήσετε το εξής. Υπόσχεστε, τέλος πάντων, όλες οι εφαρμογές κάτι υπόσχονται, αλλιώς τις κατεβάζει κανένας. Υπόσχεστε ότι μπορούμε να βρούμε πιο εύκολα πάρκινγκ. Μάλιστα. Και ρωτάω εγώ, έχετε δει κανέναν άνθρωπο να βρίσκει πάρκινγκ? Έχετε ανακαλύψει αν βρήκε πάρκινγκ στο Παγκράτη ή στην Κυψέλη? Βεβαίως. Ή στου ζωγράφου μου λένε? Βεβαίως, βεβαίως. Στις περισσότερες περιοχές της Αθήνας η αλήθεια. Πώς λειτουργεί, πείτε μου όσο πιο επιγραμματικά γίνεται. Αυτό που προσπαθεί να κάνει η νέα εφαρμογή, που είναι η πρώτη εφαρμογή που επιτέλους έρχεται για να δώσει μία λύση στο τεράστιο πρόβλημα αυτό που πείτε μου πώς, το εξής, αλλά πείτε μου πώς. Ναι, αυτό ακριβώς που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να οργανώσουμε το χάος. Μέσα από, λοιπόν, από την εφαρμογή και βασιζόμενοι στην αλληλεγγύη των πολιτών, ο ένας να βοηθάει τον άλλον, τι κάνουμε? Θα μπορέσουμε να αυτοοργανωθούμε έτσι ώστε να μειωθεί δραστικά ο χρόνος που απαιτείται για να βρεις πάρκινγκ. Έχω μείνει από βενζίνη στο παρελθόν πολλές φορές ψάχνοντας. Ακριβώς. Είπατε όμως μια μαγική λέξη και θέλω να έρθω σε εσάς. Ποια αλληλεγγύη? Εγώ πιστεύω ότι καθένας που ξεπαρκάρει από το Παγκράτη βάζει τη μηχανή του για να μην παρκάρει άλλος. Ποια αλληλεγγύη? Πού τη βρήκατε την αλληλεγγύη? Ισχύει αυτό που λέτε. Όμως, ποια είναι το όλο όραμά μας? Θέλουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε ένα community, μια κοινότητα χρηστών, ο οποίος όταν θα ξεκινήσει να φύγει από το σπίτι του, θα πει σε 5 λεπτά αφήνω τη θέση πάρκινγκ μου. Ο επόμενος λοιπόν που θα βρίσκεται, θα αναγνωρίζει εφαρμογή σαν location, μην πάω σε τεχνικά, όχι, θα του πει ότι υπάρχουν αυτές οι θέσεις, αυτά τα offer, αυτές οι προσφορές θέσεις. Θα τη μαρκάρει και θα του πει ότι σε τόσα λεπτά ακριβώς πρέπει να είσαι εκεί. Υπάρχει αντίστροφη μέτρηση, θα περιμένει. Μισό λεπτό. Ναι. Μπορώ να σκεφτώ εκατομμύρια Αθηναίους οι οποίοι θέλουν να έχουν το όφελος από την εφαρμογή, ελάχιστους οι οποίοι θα έχουν την αλληλεγγύη για να πούν να, εγώ θα αφήσω αυτή τη θέση. Υπάρχει μια δικλείδα. Αν δεν προσφέρεις τη θέση σου, δεν έχεις δικαίωμα να ζητήσεις θέση. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε λοιπόν μπορείς να κάνεις όσα offer θες, όσες προσφορές θες, όμως έχεις δικαίωμα να ζητήσεις μόνο όσες φορές έχεις κάνει offer. Αυτό είναι τέλειο. Και ωραία, ας το κλείσουμε λίγο κάπως αυτό και θα μου εξηγήσετε και πώς το... να δούμε εδώ καταρχήν. Το πρώτο parking community στην Ελλάδα. Αυτό είναι το λογότυπο και το δείχνω όχι για να διαφημίσω την εταιρεία μόνο. Βάλτε το ξανά σας παρακαλώ προηγουμένως λίγο. Ορίστε, τέλος πάντων. Θέλω να δω λίγο το λογότυπο τέλος πάντων. Θα το δείτε για να το αναγνωρίσετε κάπως στο App Store. Είτε έχετε Android είτε iOS. Είτε δεν ξέρω, υπάρχει και για Linux αν έχεις υπολογιστή. Όχι, δεν είναι. Είναι μόνο καθαρά για mobile. Κάποια αυτοκίνητα νομίζω ότι χρησιμοποιούν πλατφόρμες. Είναι καθαρά mobile εφαρμογή. Είναι mobile. Προσεχώς θα βγει lead εφαρμογή για Android και για iPhone. Άρα λειτουργεί και στο CarPlay. Ναι, εφόσον το CarPlay αναγνωρίζει Android, από ό,τι ξέρω μέχρι. Ναι, ή iOS, ναι. Και πόσοι χρήστες έχουν ήδη γραφτεί? Αυτή τη στιγμή έχουμε ξεπεράσει τους 3.500. Τι λέτε? Και η εφαρμογή δεν έχει βγει ακόμα στο App Store ή στις Android το αντίστοιχο Google Play. Είναι στη φάση που περιμένουμε την έγκριση από την Google και την Apple αντίστοιχα για να βγουν. Έχει κατατεθεί από εμάς η εφαρμογή και είναι έτοιμη τις επόμενες ημέρες, ξέρω εγώ πόσο μπορεί να Έτσι όπως σας βλέπω και τους δύο, εάν τα καταφέρετε, είμαι σίγουρος ότι διάφοροι Αθηναίοι θα σας κάνουν πρωτομές πραγματικά, γιατί είναι τρομερά δύσκολο να παρκάρεις στην Αθήνα πια. Εξαιρετικά δύσκολο, εξαιρετικά πολλά αυτοκίνητα, ελάχιστες υποδομές, λίγα πάρκινγκ και φυσικά πάρα πολύ. Θα ρωτήσω αυτό και θα κλείσουμε. Μπορεί κάποιος μέσω της εφαρμογής, αφού είναι μια community εφαρμογή, να καταγγείλει κακές συμπεριφορές? Εγώ βλέπω δηλαδή διαρκώς γλάστρα, τραπεζάκι, η μοτοσικλέτα. Έχω δει και πολύ πιο εφάνταστα πράγματα. Τι να σας λέω, έχω δει κλουβί με ζώο. Τι να λέμε τώρα. Αν και δεν είναι δουλειά της εφαρμογής μας αυτή. Όχι, αλλά λέω αν γίνεται. Σίγουρα θα υπάρχει, ίσως σε κάποιες άλλες version που θα βγάλουμε στην πορεία, σίγουρα θα υπάρχει ένα πεδίο το οποίο θα μπορεί ο χρήστης να πει αντιμετώπισε αυτό. Είμαστε πολύ αυστηροί με τα σημεία που παρκάρουν, που έχουν διάβαση ανάπηρη κτλ. Μόνο αυτό μέχρι στιγμής έχουμε λοκάρει. Είναι και το πιο σημαντικό. Ακριβώς. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σας εύχομαι να πάτε πάρα πολύ καλά. Είναι πολύ έξυπνο αυτό που κάνετε.
Υπάρχουν αντίστοιχες εφαρμογές για διάφορα πράγματα. Το Waze, ας πούμε, το χρησιμοποιεί πάρα πολλοί κόσμος. Αλλά αυτό το να βρίσκεις πάρκινγκ στην Αθήνα, αν τα καταφέρετε, είμαι σίγουρος θα γίνετε όχι διάσημοι και πλούσιοι, θα γίνετε εθνικοί ευεργέτες. Να είστε καλά.